Γεια σου λοιπόν, πάμε να δούμε μία απίστευτη ανάλυση η οποία θα σε βοηθήσει πάρα μα πάρα πολύ. Φυσικά θα κάνεις εγγραφή, θα πατήσεις το καμπανάκι δύο φορές και θα βλέπεις και άλλες αναλύσεις και άλλα βίντεο τα οποία έχω κατά καιρούς ανεβάσει. Κοντεύουμε λοιπόν τους 22.000 συνδρομητές. Πρέπει να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για την υποστήριξη, για την εμπιστοσύνη την οποία δείχνετε. Είναι ένα είδος για μένα ανταπόκρισης και μου δίνει κίνητρο για να συνεχίσω. Πάμε όμως στα δικά μας. Πώς μπορούμε λοιπόν, γιατί το θέμα μας είναι αυτό ακριβώς και θα σου πω απίστευτες πληροφορίες. Άκουσε λίγο και την εισαγωγή. Παίζει ρόλο η εισαγωγή. Μπορεί να πάει λίγο παραπάνω, μπορεί να θεωρήσω τυφλίαρο, είναι όμως πράγματα και λόγια τα οποία χρειάζονται. Αν βαριέσαι, πας κατευθείαν, πατάς τους χρόνους, έχω βάλει τους χρόνους, πας κατευθείαν στους χρόνους και τελειώνει η υπόθεση. Εχθροί λοιπόν. Στην αστρολογία, οι φανεροί εχθροί βρίσκονται στον 7ο οίκο, οι κρυφοί εχθροί βρίσκονται στο 12ο οίκο. Όποιος πλανήτης βρίσκεται εκεί μέσα, παίζει μεγάλο ρόλο. Όχι μόνο ο πλανήτης, αλλά και η κυριαρχία του και τι όψεις κάνει. Αλλά κυρίως οι πλανήτες. Επίσης, στον 7ο οίκο είναι και το άλλο μας μισό, δηλαδή είναι η σχέση μας. Είναι με τον άνθρωπο με τον οποίο θα ερωτευτούμε, θα παντρευτούμε κτλ. Δείχνει κάποιες ενδείξεις. Όμως εγώ θα σας μιλήσω για κάτι το οποίο παίζει, είναι το σημείο κλειδί για την όλη υπόθεση. Όλοι έχουμε κρυφούς εχθρούς αλλά και φανερούς εχθρούς. Δεν θα ξεφύγει άνθρωπος από αυτό. Οπότε, πρόσεξε, θα δεις εδώ λοιπόν ζώδιο και οροσκόπο, συνδύασε τις πληροφορίες και θα καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα. Το κλειδί λοιπόν που σου ανοίγω, το οποίο είναι τόσο ισχυρό, το οποίο δεν μπορεί να το διασπάσει ούτε πυρηνική έκρηξη, ούτε πυρηνική βόμβα, είναι οι πεποιθήσεις του ανθρώπου. Ναι, καλά άκουσες. Αυτό είναι το κλειδί. Δεν τα πας καλά στη σχέση σου? Δεν τα πας καλά στη συνεργασία σου? Έχεις εχθρούς? Δεν σε βλέπουν καλά? Δεν σε βλέπουν με καλό μάτι? Σε μισούν? Σε ποφθαλμιούν? Θέλουν να σε ρίξουν? Θέλουν να σε γκρεμίσουν? Θέλουν να σε απομακρύνουν? Θέλουν να σε αποκόψουν? Θέλουν να σε διώξουν από την παρέα τους? Θέλουν να μη σου ξαναμιλήσουν? Να σε μπλοκάρουν? Και. Πεποιθήσεις. Δεν θα το αναλύσουμε πάρα πολύ. Θα σας πω όμως κάποια πάρα πολύ βασικά πράγματα, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και θα καταλάβετε αν γίνετε παρατηρητικοί ή παρατηρητικές, γιατί έχετε τη σχέση τη συγκεκριμένη που έχετε, τη σχέση που έχετε με το συνεργάτη, με τον προϊστάμενο, με συγγενείς, με αγωνείς ή δεν ξέρω τι άλλο. Πεποιθήσεις λοιπόν. Οι πεποιθήσεις είναι εκείνες που και σε παγκόσμιο επίπεδο τις χρησιμοποιούν προκειμένου να κάνουν αυτά που θέλουν να κάνουν, να φτάσουν στο αποτέλεσμα το επιθυμητό. Πεποιθήσεις υπάρχουν θρησκευτικές, ιδεολογικές, πολιτικές, κοινωνικές, αθλητικές και οτιδήποτε άλλο. Πάμε ένα παράδειγμα, ένα μικρό παράδειγμα. Εγώ ξέρω εγώ, είμαι ομάδα κόκκινη, να το πούμε έτσι. Εσείς ομάδα κίτρινη. Όταν ξεκινήσει η κουβέντα, θα αρχίσει λοιπόν να πηγαίνουμε στημένα πρωταθλήματα, ποιος έχει κερδίσει τα πιο τίμια, ποιος έχει κάνει εκείνο, ποιος έχει κάνει τ' άλλο. Δεν θα βρεις άκρη. Τους πολιτικούς τους έχετε δει στην τηλεόραση πώς μιλάνε και δεν βρίσκει κανένα άκρη. Διότι είναι διαφορετικές οι πεπιθήσεις και η επιχειρηματολογία είναι γύρω από αυτές τις πεπιθήσεις, δεν πρόκειται να βρεις άκρη. Εξάλλου μην ξεχνάτε, η δουλειά των πολιτικών είναι να λύνουν προβλήματα. Αλλά άμα λύσουν προβλήματα, δεν θα υπάρχει πλέον η δουλειά των πολιτικών. Κράτησε το. Οι πεποιθήσεις λοιπόν είναι πάρα πολύ ισχυρές. Πάμε στην καθημερινότητα. Η καθημερινότητα λοιπόν του ανθρώπου, η ρουτίνα του δηλαδή, και αυτή είναι γεμάτη πεποιθήσεις. Είσαι γεμάτη με πεποιθήσεις, με ένα σύστημα αξιών. Πιστεύεις σε κάποια πράγματα. Συγκεκριμένη ομάδα, συγκεκριμένη πολιτική, δεν ξέρω τι, ιδεολογία. Πιστεύεις σε συγκεκριμένα πράγματα. Π.χ. στον έρωτα, πώς πρέπει να είναι τα πράγματα. Έχεις μια σειρά από δικές σου πεποιθήσεις. Πώς περιμένεις τον άλλον να είναι. Και εκεί λοιπόν γίνεται το έλα να δεις, διότι οι δικές σου πεποιθήσεις με τις πεποιθήσεις του άλλου ανθρώπου, και πάλι λέω είτε είναι συνεργάτης, είτε είναι ο προϊστάμενός σου, είτε είναι το ερωτικό σου στοιχείο, ο άνθρωπός σου, οι γονείς σου, είναι οι διαφορετικές αντιλήψεις, οι διαφορετικές πεποιθήσεις που έχει ένας άνθρωπος.
Το σύστημα πεποιθήσεων λοιπόν είναι τόσο ισχυρό, π.χ. λέμε αυτός είναι πουριτανός, αυτός είναι συντηρητικός, αυτός είναι εσωστρεφής, αυτός είναι εξωστρεφής. Θα μου πεις είναι θέμα χαρακτήρα αυτά. Ναι, είναι τάσεις, αλλά έχει γίνει πεποίθηση όμως. Έχει γίνει διότι ένας εξωστρεφής μπορεί να γίνει εσωστρεφής. Δεν λέμε να αλλάξει εντελώς, να αλλάξει όλα τα χαρακτηριστικά, αλλά μπορεί να πατήσει στην περιοχή της εσωστρέφειας, όπως και το αντίθετο. Ένας εσωστρεφής άνθρωπος μπορεί να πατήσει στην περιοχή της εξωστρέφειας και να μπορέσει να τα συνδυάσει. Εντάξει. Στις σχέσεις, τι παίζει. Εσύ λες α, ο άλλος λέει β. Στους γάμους, πώς πρέπει να είναι ένας γάμος, πώς πρέπει να είναι ένα ζευγάρι μέσα. Αυτά είναι, αρχίζουν και γίνονται πεποιθήσεις. Ποιες είναι οι πεποιθήσεις της γυναίκας, ποιες είναι οι πεποιθήσεις του άντρα. Π.χ. υπάρχει αυτό το είδος, να το πω, διότι ναι, υπάρχει στο επίπεδο των αντρών, εννοείται ότι οι πεποιθήσεις ενός άντρα ποια είναι, πέρα από το να ψάξει την ψυχή του, στην καθημερινότητα όμως τι είναι, να βγάλει λεφτά, να αφήσει ένα στίγμα, να αφήσει μια φήμη, να έχει μια οικονομική άνεση, να περνάει καλά, να διασκεδάζει, να νιώθει, να γεμίζει τον εγωισμό του ότι «Α, κοίταξε να δεις, έχω αυτό, έχω εκείνο, έχω κάνει αυτά, έχω τίτλο, είμαι γενικός διευθυντής, είμαι αυτό, είμαι υπουργός». Γιατί τα κυνηγάμε, διότι είναι και τέτοιο το σύστημα, θα μου πεις είναι φιλοδοξία. Ναι, οκ, okay, εντάξει, βάλ το όμως μέσα στην πεποίθηση και θα καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα. Διότι αν δεν έχεις ισχυρή πεποίθηση, δεν έχεις ισχυρή φιλοδοξία, δεν ισχυροποιείται το εγώ, άρα δεν μπορείς να προχωρήσεις. Εντάξει. Πώς είναι η αγάπη, πώς είναι ο έρωτας, ποια είναι η άποψη του ενός και ποια είναι η άποψη του αλλού. Η γυναίκα μπορεί να θέλει πάθος, μπορεί να θέλει εμπειρίες. Ο άντρας όμως μπορεί να λέει: «Α, εγώ θέλω να μένω σπίτι. Δεν θέλω να βγαίνω έξω ή δεν θα σε αφήσω να βγαίνεις έξω με αυτά τα ρούχα που είσαι πάρα πολύ προκλητική». Πεποιθήσεις. Και εκεί ξεκινάει μετά η ασυνεννοησία και εκεί ξεκινάνε και οι παρεξηγήσεις. Ξεκινάει και όταν δύο άτομα με τις πεποιθήσεις τους ή θα απομακρυνθούν πάρα πολύ ή θα έρθουν πάρα πολύ κοντά. Παρατήρησε τώρα που βλέπεις εσύ την ανάλυση, διότι η ανάλυση μετράει από τη στιγμή που το βλέπεις, ποιες είναι οι πεποιθήσεις του άντρα σου, ποιες είναι οι πεποιθήσεις των γονιών σου. Τώρα ξέρω με αυτό που μπορώ να κάνω, αγγίζουμε λίγο, ξύνουμε λίγο πληγή, γιατί μπορείς να ανακαλύψεις πολλά πράγματα. Και πολλές φορές η άγνοια είναι ευτυχία. Okay, το λέμε όμως. Πώς είναι ο προϊστάμενος, τι σκέφτεται γενικότερα, ας πούμε, για πράγματα, για τη δουλειά, Ποια είναι η πεποίθησή του, πρέπει όλοι να πείζετε, πρέπει όλοι να υδρώνετε, πώς λένε πολλοί εδώ πετάμε, δεν περπατάμε, εδώ τρέχουμε τώρα, ποια είναι η πεποίθησή του. Ότι η δουλειά πρέπει να βγαίνει με αίμα και υδρότα ή μπορεί να βγει και με άλλους τρόπους, με έξυπνους τρόπους. Λέω τώρα, είναι πεποίθηση. Εσύ στη δουλειά σου πώς είσαι, κάνε για μια αυτοκριτική, ποια είναι η πεποίθησή σου. Να αράξω να περνάω καλά, να μην με καταλάβει κανένας και να περάσει η ώρα. Ή θέλεις να πετύχεις πράγματα, να πετύχεις για τον εαυτό σου να κάνεις. Άρα λοιπόν, δεν το επεκτείνω περισσότερο, βάλ το κι εσύ, σκέψου το, παρατήρησε το, κάνε ερωτήσεις στους ανθρώπους που σε ενδιαφέρουν για να καταλάβεις ποιο είναι το σύστημα το δικό τους πεποιθήσεων. Π.χ. δύο ποδοσφαιρικές ομάδες, όταν είναι δύο εκπρόσωποι, δεν πρόκειται ποτέ να συμφωνήσουν. Τελείωσε. Θρησκευτικές πεποιθήσεις. Δύο άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν σε διαφορετικές θρησκείες, σε διαφορετικούς θεούς, δεν πρόκειται να συμφωνήσουν ποτέ. Γιατί συμφέρει βεβαίως και την έννοια των πολέμων και δεν ξέρω τι άλλο για να... Ιδεολογική πόλεμη. Ο τάδε είναι αυτό, ο άλλος τάδε είναι άλλος. Θα πάμε να τον βομβαρδίσουμε διότι είναι αυτό. Ξέρετε πόσο βολεύουν οι πεποιθήσεις. Βολεύουν πάρα πολύ. Διότι μας βγάζουν κατά κάποιο τρόπο και από την έννοια της να μετατοπίσουμε κιόλας την ευθύνη. Δεν φταίμε εμείς, οι άλλοι είναι. Π.χ. δεν έχεις δει άντρες οι οποίοι έχουν την πεποίθηση ότι okay, εντάξει, έχω την οικογένειά μου, έχω τη γυναίκα μου, μια χαρά, τους έχω ευτυχισμένους, τους αγαπάω, ναι, okay, πληρώνω, τους φροντίζω, τους ταΐζω, τους ποτίζω, μια χαρά μεγαλώνουν, αλλά εγώ θέλω να τις λιμπουρδίζω. Είναι πεποίθηση. Πιστεύεις ότι μπορεί να αλλάξει και εκείνη που την πατάμε πολλές φορές, διότι πιστεύουμε ότι τον άλλο τον άνθρωπο μπορούμε να το σπάσουμε την πεποίθηση. Μια πολύ σκληρή πεποίθηση είναι ο τζόγος, ας πούμε. Ναι, θα αλλάξω, θα σταματήσω το άτιμο. Εκεί κολλημένη μέσα. Δύσκολα.
και πόσα άλλα πράγματα και πόσοι άλλοι εθισμοί οι οποίοι γίνονται πεποίθηση, μπαίνουν μέσα στο υποσυνείδητο, το προγραμματίζουν και τον άνθρωπο τον κάνουν να είναι στη ρουτίνα του. Τελείως. Όπως εγώ έχω μια πεποίθηση ότι πιστεύω στην αστρολογία, την αριθμολογία και τα ταρό. Τελείως. Δεν θα μου αλλάξει κανένα το μυαλό. Δεν πρόκειται. Γιατί έχω τις δικές μου εμπειρίες, τις δικές μου αξίες, τις δικές μου γνώσεις, οπότε βασίζομαι πάνω σε αυτά, δεν αλλάζει. Βεβαίως δεν περιμένω από κάποιον ο οποίος δεν τα πιστεύει να του πω πίστεψε. Όχι, εκεί κάνω πίσω. Και πολλές φορές κάποιοι που μου γράφουν, βέβαια κάποιοι τα γράφουν με ωραίο τρόπο, λένε ρε παιδί μου, εντάξει, okay, καλά τα λες, ωραία, μια χαρά, αλλά ξέρεις κάτι. Δεν πιστεύω στην αστρολογία. Μια χαρά, φίλοι μου. Είναι ok. Για μένα είναι ok. Εγώ δεν πάω να πείσω κανένα. Πάμε τώρα να δούμε το εξής. Πάμε να ανακαλύψουμε τώρα τους εχθρούς σου εκ πεποιθήσεως. Γιατί έχεις εχθρούς. Σε ζηλεύουν, σε υποφθαλμιούν, θέλουν να σε ρίξουν, θέλουν να σε κοροϊδέψουν, θέλουν να σε κλέψουν, θέλουν ό,τι, αυτό αμέσως γίνεται εχθρός. Και πόσα ζευγάρια ενώ ξεκινήσανε με πολλές καλές προοπτικές, συνεργασίες με πολύ καλές προοπτικές, τελικά καταστράφηκαν. Γιατί μπήκαν οι πεποιθήσεις στη μέση. Εντάξει. Οπότε, θα δεις. Ζώδιο οροσκόπου. Πάμε λοιπόν. Κρυός. Ποιος είναι λοιπόν εσένα ένας εχθρός σου και ένας εχθρός σου είναι η νίκη σου. Δεν θέλουν να σε δουν να πετυχαίνεις. Όχι. Δεν θέλουν να σε βλέπουν να είσαι πετυχημένος. Δεν θέλουν να σε βλέπουν έτσι. Και η επιτυχία εδώ, ναι, μπορεί να είναι και επαγγελματική, φυσικά μπορεί να είναι η επιτυχία και στην αγάπη και στον έρωτα και. Όχι, δεν θέλουν να σε βλέπουν. Αφορά κυρίως ζώδια της φωτιάς εδώ και κυρίως λέοντες, οι οποίοι σε εποφθαλμιούν, μπορεί να είναι κάποιο, ενώ δηλαδή κάποιος άνθρωπος που να ανήκει στο ζώδιο ή στο οροσκόπο λέοντα, ο οποίος δεν θέλει να βλέπει να έχεις εσύ μεγαλύτερη λάμψη από εκείνο. Γενικά προσέχεις λίγο τα ζώδια της φωτιάς. Δεν σημαίνει ότι ταιριάζουν όλοι, έτσι, δηλαδή ναι, οκ, okay, είναι όμοια στοιχεία, αλλά όχι πάντα. Δεν σημαίνει ότι ένας κρυός ταιριάζει και απόλυτα με έναν λέον. Ή απόλυτα με τοξότη ή και με κρυό ενδεχομένως. Πάμε όμως τώρα να δούμε ποιο είναι η δύναμή σου και πώς τα ξεπερνάς. Και βγαίνει ένα άλλο πολύ ωραίο, μια άλλη πολύ ωραία αποτύπωση κάρτας, που είναι η δύναμη. Τα ξεπερνάς με δύναμη. Με αυτοπεποίθηση. Αλλά και με πραότητα και με ψυχραιμία. Όχι δράμα. Εδώ σημαίνει όχι δράμα. Εδώ σημαίνει ότι βρίσκω την εσωτερική μου δύναμη για να τα καταφέρω, για να ξεπεράσω κάθε δυσκολία. Και η κρυφή σου δύναμη λοιπόν, και εκείνο το οποίο θα σε βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτή τη διαδρομή, μου έπεσε βέβαια, αλλά ήταν από την αρχή όρθια, είναι ο κρύσταλλος. Που είναι αποδέσμευση, θεραπεία, απελευθέρωση από οτιδήποτε αρνητικό κομμάτι θα σε βοηθήσει λοιπόν. Θα σε βοηθήσει, θα σε ισχυροποιήσει και πνευματικά, κάτι το οποίο το χρειάζεσαι, και το mentality που λένε θα σου αλλάξει, αλλά και θα σε ενδυναμώσει πάρα πολύ. Ταύρος. Έχω βάλει και τους χρόνους, έτσι, αν τυχόν οι χρόνοι, αν κάνω κανένα λαθάκι τώρα στους χρόνους, παιδιά συγχωρέστε με, εντάξει, γίνονται αυτά. Ποιος λοιπόν εσένα είναι ο εχθρός σου? Εσένα ο εχθρός σου είναι, πρόσεξε να δεις, η αγάπη, αλλά τι? Όταν δεν υπάρχει αρμονία, όταν δεν υπάρχει σύνδεση, όταν δεν υπάρχει η καρδιά, καρδιά με καρδιά, σύνδεση καρδιά με καρδιά, όταν προσφέρεις πολλά, αλλά δεν παίρνεις και αυτά που προσφέρεις, έτσι, αυτά που ζητάς, και κυρίως σε θέματα καρδιάς. Αυτός είναι ο εχθρός. Ζώδια εδώ τα οποία παίζουν είναι ζώδια του νερού, κυρίως καρκίνους. Πρόσεξε λοιπόν με ποιους σχετίζεσαι με τους καρκίνους. Μιλάμε ζώδιο καρκίνος, οροσκόπος καρκίνος. Αφορά βεβαίως και τα υπόλοιπα ζώδια νερού, είτε οροσκόπους είτε ζώδια. Ιχθύς δηλαδή και σκορπιούς. Το να μην παίρνεις είναι σένα. Το να μην είστε μαζί, το μαζί, να μην υπάρχει το μαζί, η έννοια του κάνουμε πράγματα μαζί, το έχεις πολύ μεγάλη ανάγκη. Ποια είναι όμως η δύναμή σου? Η δύναμή σου είναι να λες αλήθειες. Είναι η έκφραση της αλήθειας. Ο ακόλουθος ξυφών εδώ βέβαια σου μιλάει και για κάτι άλλο. Σου λέει ότι μιλάς,
Δεν πιστεύεις σε φήμες και σε κουτσομπολιά, όμως να έχεις υπόψη σου ότι πολλές φορές ο έρωτας είναι ανώριμος. Εδώ μιλάει και για ανωριμότητα του έρωτα, ανωριμότητα στις σχέσεις. Αυτός είναι ο εχθρός. Η ανωριμότητα των άλλων ανθρώπων που μπορείς να συναντήσεις, οι οποίοι να είναι σαν παιδιά. Εσύ να θέλεις να είσαι γυναίκα, να θέλεις έναν άντρα πραγματικά δίπλα σου και άλλος να είναι παιδάκι που είναι, να μην μπορεί να ελέγξει τα νεύρα του ή να λέει βλακίες. Πραγματικά. Και η δύναμή σου είναι το βέλος. Πρόσεξε. Είναι. Το βέλος έχει να κάνει ότι χρειάζεται εσύ να προσέξεις αυτούς τους ανθρώπους, γιατί το βέλος με το ξύφος ταιριάζει πάρα πολύ, διότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θα σε πληγώσουν με τα λόγια. Υπάρχουν άνθρωποι εδώ, κυρίως αρσενικό στοιχείο είναι, οι οποίοι ανήκουν σε ζώδια του αέρα, οι οποίοι θέλουν να σε πληγώσουν με τα λόγια και μάλιστα πολλές φορές και πισόπλατα. Πώς το ξεπερνάς? Το ξεπερνάς με το αντίστοιχο, με την αντίστοιχη ενέργεια εδώ, δηλαδή ότι αντιλαμβάνεσαι ότι έχεις. Οπότε, αυτό που χρειάζεται ακριβώς αυτό το πράγμα είναι να συνδεθείς, αλλά να χρησιμοποιήσεις και εσύ το βέλος, την επιχειρηματολογία σου, τα λόγια σου, τη γλώσσα της αλήθειας και να εκφράσεις αυτό το οποίο εσένα σε ενοχλεί και δεν σου αρέσει. Αποκάλυψη. Π.χ. εδώ η δύναμή σου είναι ο λαιμός σου, που είναι και χαρακτηριστικό του Ταύρου. Είναι ο λόγος. Είναι να έρθουν στην επιφάνεια εκείνα τα πράγματα τα οποία ενοχλούν και θα αποδομήσουν τους εχθρούς. Δίδυμος. Για τους δίδυμους είναι η αξία τους. Είναι ότι δεν πιστεύουν οι άλλοι ότι μπορείς εσύ να κάνεις κάποια πράγματα, σε επιβουλεύονται και μειώνουν εσένα την αξία σου και ως άνθρωπος. Εδώ είναι κατάσταση κυρίως. Δεν γνωρίζεις ποιοι είναι. Είναι κρυφή εδώ η εχθρή σου. Και τι θέλουν να κάνουνε? Θέλουνε πισόπλατα να σε μαχαιρώσουν. Εδώ είναι η κρυφή εχθρή. Τι γίνεται όμως? Μιλάμε για καταστάσεις, έτσι. Βέβαια, επειδή έχουμε τώρα και ζώδια του αέρα, εδώ σημαίνει και κάποια ζώδια του αέρα, τα οποία δεν σε πολύ πάνε. Η δύναμή σου όμως είναι και το στοιχείο σου που έχει βγει εδώ, που είναι οι εραστές. Γιατί εδώ αυτή η κάρτα, με τον αριθμό 6, συμβολίζει το ζώδιο του δίδυμου. Η αγάπη, η δύναμη του να μεταμορφώνεις εκείνες τις αρνητικές ενέργειες σε πολύ θετικές. Και επίσης, οι αποφάσεις σου. Οι αποφάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με ένα κριτήριο. Πόσο πολύ εσύ αγαπάς τον εαυτό σου και θα αποφασίσεις και θα πάρεις εκείνες τις αποφάσεις οι οποίες είναι καλύτερες για σένα, για τον εαυτό σου και όχι για τον άλλον ή για τους άλλους. Θα έρθει η στιγμή που θα πρέπει να πάρεις εδώ, γιατί εδώ αυτή η κάρτα δηλώνει και αποφάσεις. Για σχέσεις κυρίως. Εδώ βγαίνουν οι ερωτικές σχέσεις. Εδώ βγαίνουν γάμοι, αραβώνες, σοβαρές σχέσεις, πολύχρονες σχέσεις, βγαίνει το παρελθόν. Δεν είναι εύκολο, αγαπημένοι μου. Αλλά από την άλλη όμως, έχει βγει η μητέρα, η οποία είναι ο αριθμός 2. Ταιριάζει πάρα πολύ με αυτή εδώ πέρα την κάρτα. Η μητέρα δείχνει αρμονία, συναισθηματική πληρότητα. Είναι η δύναμή σου λοιπόν να αισθάνεσαι εσύ πλήρης και τους εχθρούς σου μπορείς να τους κατατροπώσεις με αυτές τις ενέργειες εδώ, δηλαδή με αρμονία, να αισθάνεσαι εσύ συναισθηματικά πλήρης, γαλήνη, μια χαρά και να πάρεις εκείνες τις αποφάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τον εαυτό σου, όχι για τους άλλους, για τον εαυτό σου και αν αυτό χρειαστεί ακόμα και να απομακρυνθείς από αυτούς. Πάμε στους καρκίνους. Ποιος είναι ο εχθρός σου μεγάλο? Εδώ έχει βγει ένας βασιλιάς. Εδώ έχει βγει ένας βασιλιάς. Εδώ μπορεί να είναι και προβλήματα με τον νόμο, θα έλεγα, ή με ανθρώπους οι οποίοι είναι εξουσία. Δικαστικοί, νομικά, αστυνομικοί. Έχεις πρόβλημα με τον νόμο, παρανομής, καρκίνα. Από την άλλη, είναι όντως πρόσωπα εδώ υπαρκτά, τα οποία ανήκουν σε ζώδια του αέρα. Τα ζώδια του αέρα είναι ζυγός, δίδυμη, υδροχόος. Και μιλάμε τώρα για ζώδια και για οροσκόπους. Άνθρωποι. Έχει βγει άνθρωπος εδώ. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν
θέλουν να σου δημιουργήσουν πρόβλημα και ως επιχείρημα σου φέρνουν ότι παρανομείς. Ενώ εκείνοι είναι πώς το λένε, οι αθώες περιστέρες, τέλος πάντων. Και θα χρησιμοποιήσουν στιγνή, στερή γλώσσα, επιχειρηματολογία και λόγια, τα οποία κόβουν και θέλουν να σε πληγώσουν με αυτόν τον τρόπο και να σε φέρουν στα δικά τους νέρα. Προσέχεις λοιπόν, διότι εδώ βέβαια μπορεί να σημαίνει και διαζύγιο, μπορεί να σημαίνει και χωρισμοί, μπορεί να σημαίνει πολλά πράγματα. Από τη μία λένε ότι επικαλούνται τη λογική, από την άλλη όμως μπορεί αυτά που λένε να μην έχουν λογική, να μην στέκουν λογικά. Άρα αυτό πρόσεξε πολύ. Οι εχθροί σου λοιπόν, από την άλλη όμως, κοίταξε να δεις τι έχει βγει σαν κάρτα εδώ. Αυτή η κάρτα δηλώνει κάτι, είναι το 7 ξυφών. Το 7 ξυφών όντως πρόκειται για την προδοσία. Εσύ λοιπόν που έχεις προδοθεί και σε έχουν προδώσει πάρα πολύ καρκίνοι σε όλους τους τομείς, θυμήσου ότι έχεις προστασία, θυμήσου ότι έχεις ευλογίες, από την άλλη όμως αυτή η κάρτα σου λέει το εξής. Απομακρύνσου. Πάρε ό,τι είναι να πάρεις θετικό, είσαι σε μια δουλειά και περνάς κόλαση, προσπάθησε να βρεις μια άλλη δουλειά, πάρε από αυτούς ό,τι μπορείς να πάρεις, εμπειρία, γνώσεις, δεν ξέρω τι άλλο, μια συστατική επιστολή λέω τώρα και σήκω φύγε. Είναι μια σχέση η οποία σε έχει προδώσει και σε χρησιμοποιεί, γιατί αυτός εδώ είναι και πολύ χειριστικός άνθρωπος. Πάρε ό,τι μπορείς να πάρεις και σήκω φύγε. Απομακρύνσου. Αυτό λέει εδώ. Αυτή είναι η δύναμη σου, να απομακρυνθείς, να εξαφανιστείς. Και έχεις τη δύναμη, διότι εδώ υπάρχει ο αετός. Έχουμε και το γράμμα μη βεβαίως. Ο αετός τι σημαίνει? Φιλοδοξίες, ενόραση, διόραση. Άλλο το ενόραση και άλλο διόραση. Ενόραση σημαίνει εν, η εσωτερική όραση. Διόραση είναι, σημαίνει βλέπω μέσα από καταστάσεις. Και ως εδώ πέρα τον αετό μπορείς και βλέπεις από πάνω τις καταστάσεις για να πάρεις την καλύτερη δυνατή λύση. Και το έχεις αυτό. Τη δυνατότητα. Όχι μόνο έβρεσης λύσεων, αλλά και να απομακρυνθείς από ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τίποτα να σου προσφέρουν. Εντάξει. Στο επόμενο, στο Λέον. Ο Λέον λοιπόν με τους εχθρούς του πώς τα πηγαίνει, εδώ βγαίνει λίγο με ζώδια της γης. Δεν τα πας εσύ, λίγο μια γυναίκα κυρίως. Μία γυναίκα η οποία η δική της υπεποίθηση είναι ότι μπορώ να τα κάνω όλα μόνη μου, περνάω και μόνη μου καλά, δεν σε έχω ανάγκη εσένα λοιπόν. Είναι ένα πρόσωπο το οποίο μπορεί να ανήκει σε ζώδιο της γης, Ταύρη, εγώ και η Παρθένη. Σε θέματα σχέσεων λοιπόν, εκείνο το οποίο λέει είναι θέλω να είμαι και μόνη μου. Μπορεί να είναι και μια μάνα που να είναι απομονωμένη από εσένα. Μπορεί να είναι μια γυναίκα η οποία παίζει καθοριστικό ρόλο στη ζωή σου, είσαι ερωτευμένος λέοντα μαζί της και λιονταρίνα, ξέρω εγώ να είσαι, πώς να σου το πω, θα σου το πω διαφορετικά γιατί τι μου βγαίνει εδώ να σου πω. Αν είσαι άντρας σημαίνει ότι είναι μια γυναίκα η οποία σε επηρεάζει λοιπόν και σε επηρεάζει αρνητικά και είναι εχθρός σου. Αν είσαι γυναίκα λιονταρίνα, όντως υπάρχει μια άλλη γυναίκα εδώ, η οποία σε ζηλεύει, σε ποφθαλμιά. Και εδώ με τον αετό προσπαθεί να βρει, να μάθει πληροφορίες για σένα, να στείλει τον αετό της. Και ο αετός μπορεί να είναι είτε συμβολικά ή μπορεί να σημαίνει και άνθρωποι τσιράκια να μάθει για σένα. Αντέχει τη μοναξιά, τα κάνει συνήθως μόνη της, δηλαδή τα σκέφτεται μόνη της και κυρίως υπάρχει οικονομικό αντάλλαγμα εδώ. Για οικονομικές υποθέσεις. Οπότε πρόσεξε το πολύ. Η δύναμη σου λοιπόν, αυτό το οποίο βγαίνει, είναι η αποφασιστικότητα. Μπορείς στην αρχή να δυσκολεύεσαι να πάρεις αποφάσεις. Στην αρχή μπορεί να δυσκολεύεσαι να λες, έλα μωρέ, η τάδε είναι έτσι, δεν το πιστεύω. Πόσες πολλές φορές λέμε, δεν το πιστεύω ότι έκανε αυτός αυτό, και όμως πίστεψε το. Πίστεψε το, διότι οι άνθρωποι έτσι είναι, είναι οι επιπεποίθησεις τους. Αυτή είναι η συνεπιπεποίθηση έτσι. Αυτή εδώ θα κάνει πάρα πολλά πράγματα, δεν θα διστάσει, γιατί είναι μια ψυχρή γυναίκα, ένας ψυχρός άνθρωπος, δεν θα διστάσει για τα φράγκα, για τα λεφτά, ό,τι σημαίνει αυτό, εσένα να σε ποδοπατήσει. Από την άλλη εσύ, επειδή έχεις μια δυσκολία να πάρεις απόφαση, το θετικό σου είναι ότι μπορείς να συνδεθείς με το ενστικτό σου και κυρίως να έχεις εύνοια μετά τις φάσεις της Νέας Σελήνης και κυρίως της Πανσελήνου για να δοθεί ένα τέλος. Η δύναμη σου επίσης έχει να κάνει για κάτι άλλο, έχει να κάνει με την εστία. Αυτό είναι πολύ καλό, διότι έχεις το σπίτι σου είναι προστατευμένο,
Έχεις ανθρώπους οικείους που μπορείς να βασιστείς, αλλά έχεις και σωστές βάσεις να στηριχθείς και να πάρεις εκείνες τις λογικές αποφάσεις, γιατί εδώ μιλάει και για λογική, εδώ είναι ζώδια του αέρα, ευνοείσαι λοιπόν με ζώδια του αέρα, μπορεί να σου δώσουν ωραίες συμβουλές και να φύγεις. Κυρίως αυτή η γυναίκα εδώ είναι Παρθένος. Δεν αποκλείουμε βέβαια για τα υπόλοιπα ζώδια της γης. Έχεις λοιπόν δύναμη και η δύναμή σου εδώ είναι ότι πολλές φορές χρειάζεται να κλείσεις τα μάτια και να αποφασίσεις. Αλλά έχεις και ένα σταθερό περιβάλλον το οποίο σε υποστηρίζει πάρα πολύ. Επόμενο ζώδιο λοιπόν. Το επόμενο ζώδιο είναι η Παρθένος. Εσένα ποιος είναι ο εχθρός σου Παρθένε, είναι ο Ιεροφάντης. Λοιπόν, περίεργη κάρτα. Ο Ιεροφάντης κυρίως έχει να κάνει με ζώδια του Ταύρου και έχει να κάνει κυρίως με ανθρώπους που εκπροσωπούν και την Εκκλησία ή τον Κλήρο. Πρόσεξε όμως ανθρώπους οι οποίοι χτίζονται ή μάλλον κρύβονται πίσω από ένα προσωπείο πνευματικότητας και έρχονται και σε δουλεύουν ψιλογαζί. Εσύ μπορεί να το θεωρήσεις «Α, ωραία, να μάθω», αλλά από την άλλη όμως αυτοί εδώ σου κρύβουν την αλήθεια. Είναι πρόσωπα εδώ. Είπαμε Ταύρος, τους Ταύρους πρόσεχε λίγο, ζώδια, οροσκόπη, κάτι κάποιος εκεί και κυρίως άντρας μπορεί να θέλει με δόλιους τρόπους να σε παρασύρει και να σε μπερδέψει και να πάρει αυτό το οποίο θέλει να πάρει, κυρίως ψέματα εδώ. Ψέματα. Σου λέει ψέματα και μέσα από τα ψέματα εκείνος παίρνει δύναμη και νιώθει ότι σε χειρίζεται πάρα πολύ καλά. Από την άλλη όμως, και είναι και τοξικός, έτσι μάλιστα, εδώ είναι τοξικός διότι εδώ έρχεται και με περίεργες ιδέες και πεπιθήσεις, από τη μία μπορεί να είναι συντηρητικός, αλλά από την άλλη όμως να μην ισχύει αυτό και να το κρύβει καλά. Πρόσεξε εδώ, αυτοί οι άνθρωποι εδώ, όταν έχουμε σε αρνητική θέση, βγαίνει ο Ιεροφάντης, είναι οι άνθρωποι με μάσκα. Οι άνθρωποι που μέσα τους θα σου παρουσιάσουν ένα άλλο προσωπείο για να σε μπερδέψουν, για να πετύχουν το σκοπό τους. Μπορεί να είναι να σε ρίξουν στο κρεβάτι τους, μπορεί να είναι και να σε αφήσουν, μετά δεν σε βλέπουν, μπορεί να είναι ψεύτικες σχέσεις, μπορεί να είναι ελπίδες για νέα σχέση, μπορεί να είναι, σου λέω, ψέματα για να σε, να το παίξω δραματικός, ότι μου συμβαίνει όλο αυτό στη ζωή μου, σε παρακαλώ, έλα δείξε μου λίγο αγάπη, αυτό δηλαδή, και μετά μπαπ. Μπορεί να θέλουν να σε θέλουν να σε φέρουν τα νερά τους, είναι αυτό που λένε, θα την κάνω εγώ, να την φτιάξω. Αυτό είναι. Πρόσεξε λοιπόν. Από την άλλη όμως, η δύναμή σου είναι το 6 ξυφών. Η ηρεμία του μυαλού σου, η δύναμη που έχεις, η ηρεμία, η ψυχραιμία σου, είναι εκείνες οι δυνάμεις οι οποίες θα σε βοηθήσουν και να απομακρυνθείς. Απομακρύσου από ανθρώπους οι οποίοι έρχονται με προσωπείο ή έρχονται και σου δίνουν ψεύτικα διδάγματα, ψεύτικες πνευματικές ιδέες, ψεύτικα για σχέσεις, έτσι, ότι «Α, εγώ το πάω σοβαρά για σένα, σε βλέπω σοβαρά». Τρίγες, μπούρδες. Θέλει απλά να περάσει καλά το καλοκαίρι του και μετά μην τον είδε τον Παναγί που λένε. Έχεις τη δύναμη να απομακρυνθείς με ηρεμία, να σκεφτείς λογικά, να τα βάλεις κάτω, να ψυχολογήσεις την κατάσταση και τον άνθρωπο και να προστατευτείς. Είναι πολύ καλή κάρτα. Και το άλλο είναι η αντανάκλαση. Είναι πάρα πολύ καλή κάρτα αυτή, διότι σου δίνει μια δύναμη. Η αντανάκλαση είναι το καθρέφτισμα ύλης, πνευματικής υλική και ύλης, να το πω έτσι, και μπορείς να βλέπεις τις σχέσεις και ποια είναι η σχέση με αυτούς τους ανθρώπους εδώ και τι θέλουν να κάνουν από σένα. Και να δεις πώς θα εξελίσσονται τα πράγματα και ανάλογα απομακρύνεις. Στο επόμενο. Ζυγός. Εχθρός λοιπόν. Ποιος είναι ο εχθρός για τους ζυγούς? Ένας ήλιος. Εδώ, κυρίως όταν αναφερόμαστε στον ήλιο, αναφερόμαστε στον πατέρα, στην αστρολογία. Μπορεί εδώ να έχει υπάρχουν θέματα με το πατρικό κομμάτι, με το πατρογονικό κάρμα κιόλας θα έλεγα. Ασυνεννοησία, δεν υπάρχει σύνδεση σε βάθος, δεν υπάρχει μια ψυχική σύνδεση. Παρά όλα αυτά όμως ο ήλιος είναι ήλιος και στο αρνητικό του μπορεί να δώσει ένα 80%, να σου το πω ως εξής. Ο ήλιος στο 100% είναι, μάλλον αυτή η κάρτα είναι θετική στο 100%. Επειδή βγαίνει σε αρνητική θέση, αν είναι να το βάλω ένα ποσοστό, θα έλεγα είναι 80%. Πράγμα που σημαίνει, ζυγέ, ότι εσύ, ναι μεν έχεις θέματα με τον πατέρα, για κάποιο λόγο, ή με κάποιον άνθρωπο, ο οποίος μπορεί να είναι πολύ μεγαλύτερος ηλικίας από εσένα.
Δηλαδή, αν είσαι σε μία σχέση, εσύ είσαι μία γυναίκα, είσαι πιο νέα, εκείνος όμως είναι κατά αρκετά χρόνια μεγαλύτερος. Δεν είναι τα χρόνια που δημιουργούν το πρόβλημα εδώ, είναι το γεγονός ότι μπορεί να σου κρύβει πράγματα και εδώ, γιατί ο ήλιος ανάποδα σημαίνει κρύβω. Σημαίνει δεν σε καταλαβαίνω, ότι έχω ανάγκη από άλλα πράγματα από αυτά τα οποία εσύ έχεις να μου προσφέρεις. Άρα ο εχθρός σου εδώ έρχεται ως ένας πολύ λαμπερός με ενέργεια, κυρίως αρσενική ενέργεια είναι εδώ, με λάμψη, με δύναμη, μπορεί και με οικονομική άνεση και μπαίνει και περπατάει στο χώρο μέσα και έχει αυτή τη δύναμη, έτσι είναι. Και αποδεικνύεται τελικά ότι η σκοπή του, οι πεπιθήσεις του είναι τελείως διαφορετικές. Διότι εκείνος, έχουμε μια κάρτα, μάλλον ένα αριθμό 19 και στην αριθμολογία, ο αριθμός 19 είναι απολύτως από τους πιο καταστροφικούς καρμικούς αριθμούς στην αριθμολογία. Και σε θέματα σχέσεων είναι πραγματικά καταστροφικός. Είναι δύσκολος. Και βεβαίως μην πω και σε θέματα τώρα εργασίας και μην πω και σε θέματα με εταιρείες και μην πω σε θέματα με άλλους ανθρώπους και αυτά. Άρα πρόσεξε εδώ, διότι υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να επισκιάσουν τη δική σου λάμψη, ζήγε. Εντάξει, πάμε τώρα. Η δύναμή σου είναι ένα νέα πεντάκτηνο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχεις όλη εκείνη την ικανότητα να τα βάλεις κάτω, να σκεφτείς λογικά και με υπομονή να ξεπεράσεις δυσκολίες και κυρίως να επικεντρώνεσαι σε θέματα φήμης επαγγελματικά, αλλά από την άλλη, η δύναμή σου είναι η απομόνωσή σου. Απομακρύνεσαι, απομονώνεσαι από αυτούς τους ανθρώπους. Απομονώνεσαι από εκείνους οι οποίοι έχουν μία ψεύτικη λάμψη. Εδώ τώρα δεν έχουμε πρόσωπο, έχουμε κατάσταση, ο ήλιος είναι κατάσταση. Βεβαίως, ναι, εκφράζει λίγο αρσενικό στοιχείο, εκφράζει πατρογονικό κάρμα, θα τα βάλεις εσύ κάτω, θα τα δεις πόσο ταιριάζει ή όχι, όμως ο εχθρός σου είναι εντός των πυλών. Μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος είναι, λέω επαναλαμβάνω, μεγαλύτερος ηλικίας από εσένα, του έχει μεγάλη εκτίμηση, αλλά να σου δημιουργεί πρόβλημα όμως. Απομακρύνσου. Και αν αυτό σε κάνει να είσαι μόνη σου ή μόνος σου για ένα διάστημα. Και να τα σκεφτείς και να καταλάβεις τι ακριβώς υπάρχει. Και υπάρχει αράχνη, μάλιστα. Από την άλλη, λοιπόν, εδώ είναι και μια γυναίκα, είσαι εσύ, αλλά υπάρχει και μια γυναίκα αράχνη εδώ, η οποία πρόσεξε είναι θετικό. Σου δίνει λύσεις και ξεπερνά τα εμπόδια, ξέρεις πώς. Με στρατηγική, πώς η αράχνη στείνει στρατηγικά τον ιστό της, θα επιλέξει το μέρος, θα επιλέξει από εκεί, θα φτιάξει τον ιστό της με τόσο αρμονία αυτά τα τετραγωνάκια που κάνει και αυτό το κυκλικό τετραγωνισμό, ε? Γιατί στείνει την παγίδα της με έναν έξυπνο τρόπο. Έτσι και εσύ πρέπει να φερθείς έξυπνα λοιπόν και έχεις και βοήθειες από γυναίκα κυρίως εδώ. Και θα σε βοηθήσει για τη δύναμή σου. Σκορπιός λοιπόν. Πάμε. Ποιος είναι ο εχθρός σου, Σκορπιέ? Ο κόσμος όλος. Θα σου πω. Είναι μια κάρτα θετική. Γενικά ο κόσμος. Επειδή όμως ο κόσμος όλος αφορά μια αρνητική κατάσταση που έχουμε βάλει εδώ, σημαίνει κρυφό. Γιατί ο Κρόνος συνδέεται με το κρυφό. Δες τον 12ο σου οίκο, εσύ Σκορπιός Σκορπίνα. Τι παίζει στο 12ο οίκο? Βάλε ένα σε ένα απλό πρόγραμμα αστρολογίας, βάλε τα στοιχεία σου και πήγαινε διάβασε έστω αυτά τα απλά πραγματάκια τα οποία θα σου πει. Θα πάρεις πολλές πληροφορίες. Ο Κρόνος πάντα έχει να κάνει με το κρυφό, με το παρασκήνιο. Επειδή είναι ο Κρόνος, θα έλεγα λοιπόν, ζώδια κυρίως ευόκυρους, αλλά και υδροχόους, γιατί τους κυβερνά ο Κρόνος με την κλασική αστρολογία. Και βέβαια, όταν μιλάμε για κρόνιους ανθρώπους, βέβαια δεν είναι μόνο αυτό, είναι και άλλα που πρέπει να δούμε, αλλά okay, που να ξέρουμε τώρα. Πρόσεξε ανθρώπους οι οποίοι έρχονται και σου δίνουν διδαχές, κήρυγμα σου κάνουν για το πώς πρέπει να είναι τα πράγματα στη ζωή. Στην ουσία θέλουν να σε κοροϊδέψουν και να σε πάνε στη δική τους, στο δικό τους τρόπο σκέψης και στη δική τους πορεία. Θέλουν να σε ξεγελάσουν. Εδώ έχουμε καταστάσεις. Και μάλιστα θα χτυπήσουν αυτοί οι άνθρωποι ή οι καταστάσεις στο γεγονός ότι δεν είσαι αρκετά ικανός ή ικανή. Δεν είσαι ικανός για κάποιον, δεν είσαι ικανή για κάποιον. Δεν είσαι ικανός για να βγάλεις λεφτά, δεν είσαι ικανός για αυτή τη δουλειά και. Η δύναμη σου όμως είναι μια βασίλισσα πεντάκτηνο. Εδώ τώρα έχουμε κάτι άλλο.
Εδώ έχουμε ένα πρόσωπο, μια γυναίκα κυρίως, η οποία έρχεται και σε βοηθάει. Είναι βοήθειες εδώ. Όριμη, δυνατή, πρακτική. Αν δεν υπάρχει, μπορεί να σημαίνει ο τρόπος σκέψης σου. Δηλαδή ότι εσύ τα βάζεις κάτω, τα βάζεις πρακτικά, ρεαλιστικά, με σοφία, με οριμότητα, με σύνεση, με αυτοπεποίθηση, με αυτοσυγκράτηση. Αυτές είναι οι δυνάμεις σου για να κατατροπώσεις τους εχθρούς, οι οποίοι σου στείλουν παγίδες με έναν ιδιαίτερο τρόπο στις τέσσερις γωνίες που λένε, στους τέσσερις ορίζοντες, τα οποία έχουν να κάνουν σε θέματα φιλοσοφίας, σε θέματα ανθρώπων, σε θέματα πίστης, σε θέματα ενδυνάμωσης. Όχι, θα πεις εσύ. Και η δύναμη σου επίσης έχει να κάνει με το ραβδί. Πάρα πολύ καλό, Σκόρπιο. Κοίταξε να δεις το ραβδί εδώ. Έχεις δύναμη, έχεις το μαγικό ραβδί. Έχεις γνώσεις, πνευματικότητα, εξουσία, το μαγικό ραβδί το οποίο μπορείς να αλλάξεις την πραγματικότητά σου. Αυτή είναι η δύναμη σου. Και μπορείς, ναι, να νικήσεις τους εχθρούς. Πρόσεξε, τους εχθρούς τους νικάμε αλλάζοντας πρώτα εμείς. Διότι μας έχουν δεδομένους. Ωραία. Στο επόμενο. Τοξότης. Ποιος είναι ο εχθρός σου τοξότη? Το 9 κούπα. Οι επιθυμίες οι οποίες δεν υλοποιούνται. Η ατυχία. Εδώ τώρα έχουμε ζώδια, κυρίως τους ηχθείς αλλά και τα υπόλοιπα ζώδια του νερού. Λες, τι έχω κάνει σε αυτή τη ζωή και είμαι άτυχος. Δεν υλοποιούνται οι επιθυμίες που έχεις, οι ευχές. Αυτά τα οποία θέλεις να πετύχεις και να κάνεις τη ζωή σου για κάποιο λόγο. Εδώ μιλάμε για καταστάσεις, μιλάμε επίσης για κλεισίματα περιόδων με τον αριθμό 9 εδώ, τα οποία κλείνουν, αλλά δεν είναι όμως μέσα σε αυτά τα οποία θέλεις. Δεν είναι μέσα στις δικές σου τις προσωπικές φιλοδοξίες. Και αυτοί οι εχθροί εδώ, οι εχθείς ειδικά, έρχονται, τσουκου, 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 έρχονται με έναν αόρατο, αθόρυβο τρόπο, μυστήριο τρόπο, και χτυπάνε όταν εσύ δεν το περιμένεις και ξαφνιάζεσαι. Και όταν σε βλέπουν ότι ξαφνιάζεσαι, χαίρονται ακόμα περισσότερο. Είναι επιπιθήσεις. Τι να κάνω? Δεν σημαίνει ότι όλοι οι ηχθείς είναι έτσι, προς Θεού. Δεν σημαίνει ότι όλα τα ζώδια του νερού είναι έτσι, προς Θεού. Όχι. Λέμε όμως το ξότι για σένα κάποια βασικά χαρακτηριστικά τα οποία χρειάζεται να προσέξεις. Στην ουσία δεν θέλουν να βλέπουν την ευτυχία σου. Αυτό είναι λοιπόν. Και εσύ το ξέρω ότι τι χρειάζεται να κάνεις και να τους πεις, παιδιά, ό,τι και να κάνετε, να πάτε να... Μπιπ, μπιπ. Ακριβώς αυτό. Ο ήλιος, η δύναμή σου, η προσωπική σου λάμψη, η ελευθερία σου, η αγάπη σου για ωραίες σχέσεις, για την περιπέτεια, για την, πώς το λένε, για τη σύνδεση σε ένα άλλο επίπεδο πιο πνευματικό, πάθος, πράγματα που σου αρέσει να κάνεις. Αυτή είναι η δύναμή σου. Να σε βλέπουνε να μην λυγίζεις με τίποτα. Να έχεις αισιοδοξία και δύναμη. Και όταν σε βλέπουν χαρούμενοι, τόσο σκυλιάζουν περισσότερο. Κύμβαλο. Ρυθμός στη ζωή. Θες ρυθμός στη ζωή. Μουσική. Να έχεις αποφασιστικότητα, να βάζεις στόχους, δεν θα τους πετύχεις από τη μια μέρα στην άλλη. Επίσης το κύμβαλο σημαίνει και θόρυβος, σημαίνει και ένταση, σημαίνει και ζωντάνια. Αυτά είναι τα στοιχεία τα οποία θα σε οδηγήσουν στη νίκη τοξότη. Στη νίκη επί των ανθρώπων οι οποίοι δεν σε αγαπάνε. Πώς να το κάνω? Δεν θέλουν να πετυχαίνεις. Ο εγώκερος. Ο εχθρός σου λοιπόν, εσένα εδώ εγώκερε, είναι ζυγός. Υπάρχει ένα ζυγός, μια ζυγίνα ή γενικά θέματα με τον νόμο. Θέματα με την αδικία. Είναι έντονο για σένα εδώ το κομμάτι της αδικίας, εγώ καιρή, να σε έχουν αδικήσει σε πολλαπλά επίπεδα. Όντως μπορεί να είναι ένα ζυγός, μια ζυγίνα που μπορεί να σε έχει αδικήσει, ή μπορεί να είναι ο συμβολισμός εδώ ο οποίος υπάρχει πίσω από αυτό το ζώδιο που κρύβεται, και είναι οι σχέσεις. Επαγγελματικές σχέσεις, δικαστηριακές σχέσεις, δικαστικές, νομικές, θέματα με τον νόμο, με τις σχέσεις σου την κανονική, με τις επαγγελματικές, πολλά πράγματα.
σε έχουν αδικήσει. Και επειδή σε έχουν αδικήσει όμως, και όχι μόνο αυτό, έχουν υπάρξει και πολύ κοινικοί απέναντί σου, με πολύ ψυχρή γλώσσα, εσύ πάρ' το αυτό και μετέτρεψέ το ως δύναμη, για να καταλάβεις ότι όλα στη ζωή πληρώνονται. Υπάρχει κάρμα. Αυτό που σου κάνουν θα το βρουν μπροστά τους με άλλο τρόπο. Ίσως να μην μπορέσουν να κάνουν το συνδυασμό, αλλά ακριβώς καρμπών θα γίνει αυτό το πράγμα. Γιατί είναι η δικαιοσύνη, εδώ είναι ο κύλος της δικαιοσύνης. Εσύ λοιπόν, εγώ και ρε, επειδή είσαι μια πολύ ευαίσθητη ψυχή, είστε πάρα πολύ ευαίσθητοι. Καλά, δεν λέω ότι όλοι είναι εγώ και ευαίσθητοι, εντάξει, γιατί υπάρχουν και πολύ σκληροί εγώ και ρε, ή αναγκάζονται να γίνουν. Παρ' όλα αυτά όμως, είτε εγώ καιρός είτε εγώ καιρίνα, ο υπότης σκούπα, αυτό το οποίο σου λέει, πήγαινε, μάλλον η αποστολή στη ζωή σου και η δύναμή σου είναι η αγάπη. Είναι το συναίσθημα, είναι η καρδιά σου. Πήγαινε εκεί που αγαπάς, πήγαινε στην καρδιά σου. Απομακρύνσου από εκεί το οποίο δεν σε αποδέχονται και δεν σε αγαπάνε. Απομακρύνσου. Κάνε το ταξίδι, αξίζει τον κόπο. Διότι κάτι θα βρεις εκεί έξω το οποίο παίζει μεγάλο ρόλο. Βεβαίως, επειδή είσαι και ένα ζώδιο το οποίο τα κάνεις μέσα από την ασφάλεια, εννοείται βεβαίως ότι πρώτα εξασφαλίζεις την αποστολή, το όραμα που θα πας και να είναι χειροπιαστό για σένα και μετά το ξεκίνας. Και η δύναμή σου είναι ο σαμάνος. Και αυτή είναι μια πολύ δυνατή κάρτα. Πνευματική δυνατότητα, μαχητικότητα, καθοδήγηση, θεραπεία. Έχεις λοιπόν ως πολύ πνευματικό ζώδιο, εγώ και ρε και εγώ και Ρίνα, τη δυνατότητα με ιδιαίτερους τρόπους, όπως είναι εσωτερικά να ακούσεις την ψυχή σου, γιατί και εδώ στην ψυχή του ακούει την καρδιά του, να βρεις καθοδήγηση, να βρεις το δρόμο σου. Απομακρύνσου, σου λέει, και θεραπεύσου από εκεί το οποίο είναι τοξικό το περιβάλλον. Στο επόμενο. Πάμε στους υδροχώους. Οι υδροχώοι λοιπόν έχουν πολλές ανασφάλειες. Για σένα λοιπόν εδώ η κατάσταση που έχεις είναι η ανασφάλεια. Έχει βγει μια σελήνη. Η σελήνη είναι ότι σημαίνει δεν είσαι ικανοποιημένος, ικανοποιημένη με τίποτα. Πουθενά. Ούτε με σχέσεις, ούτε με αυτό που κάνεις, ούτε που βρίσκεσαι, ούτε στη χώρα, ούτε στη χώρα που βρίσκεσαι. Δεν σε ικανοποιεί τίποτα, δεν σε χωράει ο κόσμος τούτος. Πολλές ανασφάλειες, έχεις και φοβίες. Από την άποψη ότι φοβάσαι αρκετά πράγματα σχετικά με, εδώ είναι δύο σκυλιά που ουρλιάζουν στη νύχτα, με ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να είναι πολύ επιθετικοί απέναντί σου. Και ο σκοπός τους είναι να σε τρομάξουν και να γεμίσουν δύναμη. Αυτό παίρνουν ενέργεια. Τι νόμιζες ότι παίρνουν ενέργεια άνθρωποι? Όταν σε βλέπουν φοβισμένο, όταν κατεβάζεις τα μάτια, το κεφάλι, παίρνουν απίστευτη ικανοποίηση. Όταν σε βλέπουν σε μια λογομαχία, ότι επειδή όμως εσύ δεν αντέχεις άλλο να αγωνιστείς, γιατί δεν έχει κανένα νόημα, γιατί κουράστηκες και λες και επιμένεις και λες τότε και σταματάς, όταν βλέπει όλος ότι σταματάς, λέει τον κέρδισα, την κέρδισα, αυτό ήταν. Έτσι το εκλαμβάνουν. Οι εχθροί σου είναι αόρατοι. Δεν τους βλέπεις. Και μάλιστα είναι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να μην τους πιστεύεις κιόλας. Ζώδιο ηχθής, κυρίως εδώ, γιατί αυτή την κάρτα κυβερνάει ηχθής. Στην αστρολογία όμως ο κυβερνήτης της σελήνης είναι ο καρκίνος, οπότε θα βάλω και τον καρκίνο στη μέση. Οπότε προσέχεις πάρα πολύ. Και το άλλο που μας έρχεται εδώ είναι όλα στη ζωή είναι μία ρόδα που γυρίζει. Σου κάνανε κακό, θα γυρίσει, θα το βρεις, θα το βρούνε. Εδώ σημαίνει ότι έχεις πολύ μεγάλη δύναμη να γίνεις πολύ τυχερός, πολύ τυχερή, να αλλάξεις, θέλει προσπάθεια, πρόσεξε, ο καλός ο καπετάνιος εδώ σημαίνει ότι έχει προσπάθεια, ότι προσπαθεί, δεν είναι «Α, ωραία, περιμένω», επειδή τα λέει ο ΑΚΑΣ ή επειδή βγάζουμε εδώ αυτή την ανάλυση, εσύ θα τα κάνεις, sorry, εσύ θα πας να πολεμήσεις εκεί έξω. Η δύναμη σου όμως είναι ότι μπορείς να αλλάξεις το πεπρωμένος αυτό. Και υπάρχει και ένα σκορπιός εδώ που σημαίνει ότι ναι, έχεις περάσει μέσα από αρκετές καταστάσεις καταστροφής. Εδώ συμβολίζει όντως και το ζώδιο του Σκορπιού. Άρα πιάσαμε όλα τα ζώδια του νερού. Έχεις τη δυνατότητα να αμυνθείς σε επιθέσεις, να προστατευτείς και να βγεις αλόβητος, αλόβητη. Αυτή είναι η δύναμή σου. Μη φοβηθείς. Δεν μπορούν να σε πειράξουν στην ουσία. Και όταν το καταλάβουν αυτό, παρόλο στους τρόπους που θα έχουν βρει,
Συ θα έχουν εξαντλήσει τα σχέδιά τους και ο Σκορπιός θα αναγεννηθείς και θα είσαι έτοιμος εσύ για το δικό σου χτύπημα, το οποίο πρέπει να γίνει όμως με έναν τρόπο όριμο, σοβαρό και να μην πληγώνει το κάρμα σου. Εδώ τι έχουμε για τους ηχθείς? Εδώ οι ηχθείς τι γίνεται? Ο αργός ρυθμός. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι εδώ οι οποίοι θέλουν να σε καθυστερήσουν στα σχέδιά σου. Ο υπότης λοιπόν πεντάκτηνο αφορά ζώδια γης, έχει συμβατότητα με τα ζώδια της γης. Εντάξει, όχι και με όλους και με όλους τους ανθρώπους και με όλα, εντάξει, το είπαμε αυτό, αλλά όμως θέλουν να σε βάλουν να σε καθυστερήσουν για κάποιο λόγο. Πρόσεξε το αυτό. Οι εχθροί εδώ πέρα γενικότερα θα έλεγα είναι λίγο φανεροί, γιατί ο υπότης πεντάκτηνο είναι φανερός, είναι ένα πρόσωπο υπάρκτο, κυρίως αρσενικές ενέργειες έχουμε εδώ. Και δεν θέλουν να σε βλέπουν ούτε να πετυχαίνεις, ούτε να βγάζεις χρήματα, ούτε να πηγαίνεις κάπου και να περνάς καλά στα επαγγελματικά, ούτε να πετύχεις σε θέματα συνεργασιών, ούτε να πάρεις λεφτά για κάποιο λόγο. Δεν θα τα πάρεις εσύ, μπορεί να είναι μια κληρονομιά και να έχουν πέσει συγγενείς τώρα και να σε τρώνε, έτσι λέμε το. Από την άλλη όμως, αγαπημένη μου ηχθή, και εσύ είτε γυναίκα είτε άντρας, έχει βγει ο μάγος, και ο μάγος έχει τη δύναμη της υλοποίησης. Έχει επίσης είναι αρκετά δυνατός ώστε να κάνει τα πράγματα που θέλει μόνος του, χωρίς να δίνει λογαριασμό σε κανένα. Κρατήστε το αυτό. Ο μάγος μπορεί να κάνει μαγικά, ο μάγος μπορεί να υλοποιήσει πράγματα, και εδώ έχουμε το χρυσό. Κάτι παίζει με τα χρήματα λοιπόν με σένα. Ο πλούτος βέβαια καμιά φορά, ναι, το βάζω κυριολεκτικά με τα χρήματα, μπορεί όμως να είναι και ο δικός σου εσωτερικός πλούτος, ως ένα πολύ συναισθηματικό ζώο. Ναι. Υπάρχουν και ηχθείς οι οποίοι δεν είναι συναισθηματικοί, που είναι πολύ ψυχροί. Ως ζώδιο ηχθείς όμως, που αν είσαι ανήκεις σε αυτό το επίπεδο ευαισθησίας, οράματος, σχέσεων, δείχνεις ευαισθησία σε πολλά πράγματα, στεναχωριέσαι εύκολα, απογοητεύεσαι εύκολα, αυτό είναι πλούτος. Αρκεί να βάλεις το όριό σου, γιατί εδώ βγαίνει ο μάγος, και να προστατεύεις τον εαυτό σου. Έχεις όμως τη δυνατότητα να πετύχεις πράγματα χάρης στον οραματισμό σου και στις δικές σου δυνατότητες, και αυτόν εδώ πέρα να τον σταματήσεις. Χρυσός επίσης σημαίνει και χρυσή καρδιά, χρυσός χαρακτήρας, χρυσός άνθρωπος, τα οποία αυτά είναι πραγματικά σπάνια στη σημερινή εποχή και είναι πραγματικά θησαυρός. Εγγραφή, καμπανάκι, δες και τις υπόλοιπες αναλύσεις, δες και το προηγούμενο βίντεο με την ανάλυση. Θα σου βάλω εδώ βέβαια, θα δεις και στο τέλος τώρα εδώ κάποιες επιλογές. Θα τα πούμε πολύ σύντομα, σε ευχαριστώ πολύ.